Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Έκτακτο βιντεάκι γιατί έχουμε την περίφημη πανσέλινο του λύκου. Και φυσικά εννοείται ότι όπως πάντα θα τη δούμε και μέσα από τις δικές μας καρτούλες. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και την πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος θέλει να δούμε τη δική του προσωπική ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος ενδιαφέρεται, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε δηλαδή στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει τους χρόνους και ακριβώς από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε τι θα δούμε εμείς για την Πανσέλινο. Λίγο μας τρομοκρατούν οι αστρολόγοι, θα δούμε τι θα γίνει. Πάμε να σας διαβάσω δύο πράγματα από την κυρία Άση Μπίλιου, η οποία μας λέει τα εξής. Η Πανσέλινος του λύκου δείχνει τα δόντια της σε 4 ζώδια. Η πρώτη Πανσέλινος του 25 δεν έρχεται με τις καλύτερες διαθέσεις. Το φεγγάρι του λύκου, όπως ήθιστε να ονομάζεται η Πανσέλινος του Ιανουαρίου, πραγματοποιείται σήμερα 14 Ιανουαρίου 2025 στον άξονα καρκίνου εγώκερου στην 24η μοίρα και φέρνει έντονες και πιεστικές καταστάσεις, ξαφνικές αλλαγές, φιλοπολεμικές τάσεις, συναισθηματικά ξεσπάσματα, υπόγειες και παρασκηνιακές κινήσεις στην παγκόσμια σκακέρα. Τίποτα δεν αφήνει απ' έξω δηλαδή αυτή η Πανσέλινος, σε όλα μέσα είναι. Λεπτές ισορροπίες λοιπόν μεταξύ λογικής και καρδιάς. Ο ήλιος θα βρίσκεται στον αυστηρό και λογικό εγώκερο και η σελήνη στον συναισθηματικό και κυκλοθυμικό καρκίνο. Και θα πρέπει να δώσουμε μάχη για να βρούμε την ισορροπία μεταξύ αυτών που υπαγορεύει η καρδιά και αυτών που επιβάλλει το μυαλό και η λογική μας. Η σελήνη κυβερνά τον καρκίνο και όπως καταλαβαίνετε, η Πανσέλινος σε αυτό το ζώδιο του νερού θα μας κάνει πολύ ευαίσθητος και θα καθοδηγούμαστε από τα συναισθήματά μας. Αυτό σημαίνει ότι η σκέψη μας θα είναι υποκειμενική, θα τα παίρνουμε όλα πιο προσωπικά και θα πληγωνόμαστε πιο εύκολα. Θα είμαστε απίστευτα ευσυγκίνητοι και οι αντιδράσεις μας σε όποιον μας πονάει, μας απορρίπτει και μας προσβάλλει, θα είναι απρόβλεπτες και βασισμένες στο θυμικό μας. Ο μόνος τρόπος για να βρούμε γαλήνη είναι να βρισκόμαστε όσο μπορούμε περισσότερο με άτομα που μας προκαλούν ασφάλεια, λειτουργούν υποστηρικτικά και μας αποδέχονται όπως είμαστε, χωρίς να μας κρίνουν για τις υπερβολές μας. Τι να κάνετε και τι να αποφύγετε. Ο καρκίνος κυβερνά το σπίτι και την οικογένεια και με την Πανσέλινο σε αυτό το ζώδιο είναι μια καλή ευκαιρία να ασχοληθούμε με το σπίτι μας, να το καθαρίσουμε, να το ξεστολίσουμε και να επαναφέρουμε στην κανονικότητα, και στην καθημερινή λειτουργικότητά του. Επίσης είναι ένα φεγγάρι που θα μας κάνει να νιώσουμε πιο έντονα την ανάγκη για οικογενειακές συγκεντρώσεις ή να περάσουμε περισσότερο χρόνο με αυτούς που θεωρούμε οικογένεια, αφού θα μας λείπουν άτομα που αγαπάμε και που μας κάνουν να νιώθουμε ασφάλεια.
όμως είναι ακατάλληλη περίοδος για την επίλυση οικογενειακών διαφορών, καθώς η οποιαδήποτε συζήτηση ή διαπραγμάτευση μπορεί να οδηγήσει σε βατερλό. Γι' αυτό φροντίστε αυτές τις μέρες να επιλέξετε με μεγάλη προσοχή τα άτομα που θα έρθετε σε επαφή και τις κουβέντες που θα κάνετε και απομακρυνθείτε από όσους είναι τοξικοί, αυτοαναφορικοί και παίζουν με τις ανασφάλειές σας και μειώνουν την αυτοπεποίθησή σας. Λοιπόν, για να δούμε τώρα ποια ζώδια επηρεάζονται περισσότερο. Το ζώδιο του Κρυού, η Πανσέλινος στον Καρκίνο, επηρεάζει τον άξονα καριέρας, οικογένειας και πυροδοτεί έντονες καταστάσεις, εντάσεις και στρες. Άρα λοιπόν πολύ προσεκτική η Κρυή. Καρκίνος, που τα είπαμε, υπερευαισθησίες και τα σχετικά. Ζυγός, στον τομέα της καριέρας, της φήμης και του επαγγελματικού στάτους. Και εγώκερος. Οπότε, παιδιά, εντάξει, έχουμε ξαναπεράσει, Πόσες τέτοιες Πανσελίνους θα έχουμε ξαναπεράσει, λοιπόν. Ας υπάρχει ειρήνη ανά τον κόσμο και πιστεύω τα υπόλοιπα σιγά σιγά θα τα βολέψουμε. Και υγεία βέβαια. Και υγεία πάνω απ' όλα. Οπότε, για πάμε να δούμε τώρα τι θα δούμε εμείς με τις δικές μας εδώ τις καρτούλες. Λοιπόν, έχουμε το 2 πεντάκτηνο. Μια χαρά ξεκινάμε, γιατί εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες και τις κρατάει, παιδιά. Πεντάκτηνα έχουμε. Τα πεντάκτηνα πάντοτε έχουν πολύ θετική διάθεση προς τη ζωή και όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα, ακόμα και εν μέσω δυσκολιών και με ταλαιπωρίες και με όλα αυτά, καταφέρνουμε να κρατήσουμε τις ισορροπίες μας. Άρα έχουμε ένα πρώτο πάρα πολύ σημαντικό βήμα εδώ. Εντάξει. Η απογείωση. 6 μπαστούνι. Το 6 μπαστούνι είναι η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Άρα ετοιμαστείτε για κάτι πάρα πολύ θετικό. Για μία νίκη. Για έναν θρίαμβο. Και ξέρετε, δεν χρειάζεται πάντοτε, και συνήθως έτσι είναι στη ζωή, δηλαδή μπορεί να μην είναι κάτι wow, μεγαλεπίβολο, μπορεί να είναι κάτι απλό. Να σας ζητήσει, ας πούμε έτσι, όσοι έχετε πιο μικρά παιδιά, να σας ζητήσει το παιδί σας κάτι να του δείξετε, κάτι να φτιάξετε μαζί και αμέσως να δείτε μες στο βλέμμα του αυτό το θαυμασμό. Υπάρχει τίποτα πιο σημαντικό από αυτό? Λοιπόν, δεν είναι όλα τα πράγματα να περιμένουμε πότε θα έρθει η πολύ σημαντική στιγμή, πότε θα έρθει αυτό. Αυτά τα μικρά, τα καθημερινά, είναι που γεμίζουν τη ζωή μας. Αυτή είναι η ζωή μας, έτσι κι αλλιώς. Τα μικρά και τα καθημερινά. Αν περιμένουμε τις κατάλληλες συνθήκες και προϋποθέσεις και τις πολύ μεγάλες στιγμές, μπορεί και να μην έρθουν ποτέ. Λοιπόν, αυτά είναι ρε παιδιά, όσο πάμε και ανεβαίνουμε έτσι, αυτοκράτορας παιδιά, χαμός γίνεται εδώ. Λοιπόν, στη συγκεκριμένη ταρό μιλάμε ότι πολύ εμφανίζεται εκεί, πολύ δυναμικά και αυτή είναι μια κάρτα τεράστιες δύναμης, έτσι, είμαστε και σε μεγάλη αρκάνα, έχουμε το αρχέτυπο του πατέρα εδώ, λογική μπροστά από το συναίσθημα. Λογική, πειθαρχία, σχέδιο, οργάνωση, τάξη, νόμοι, δικαιοσύνη,
Όλες αυτές είναι έτσι κάποιες αξίες που πρεσβεύει ο αυτοκράτορας. Δεν ξέρω, εγώ εδώ βλέπω μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία, παιδιά. Μια τεράστια επιτυχία, όχι απλά μεγάλη επιτυχία. Διότι όταν έχουμε το 6 μπαστούνι και ακολουθεί ο αυτοκράτορας, ναι, μιλάμε για μια τεράστια επιτυχία. Και με το καλό να ορίσει στις ζωές όλων μας. Πολύ ωραία. Για να δούμε. Έχουμε το 9 πεντάκτηνο και το 6 σπαθί. Μάλιστα. Δύο θετικές κάρτες έχουμε. Μια χαρά είναι αυτές οι δύο κάρτες εδώ. Βέβαια, έτσι σαν ένα πολύ προσωπικό μήνυμα σε κάποιον, σε κάποιαν από εσάς, μπορεί να είναι το εξής. Μπορεί να νιώθετε μοναξιά μετά από μία παρεξήγηση που έχει γίνει. Που δεν είναι κατά ανάγκη αυτό να είναι ερωτικό, έτσι. Μπορεί να είναι οικογενειακό, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Και να επιθυμείτε, έτσι, να αποκατασταθεί αυτή η παρεξήγηση. Κατά τα λοιπά, γιατί αυτό σας είπα, είναι, θεωρώ, ένα μήνυμα που πάει πολύ στοχευμένα, ας πούμε, σε κάποιον, σε κάποια από εσάς. Κατά τα λοιπά έχουμε δύο πάρα πολύ θετικές κάρτες. Η μία αναφέρεται σε αυτάρκεια. Το έχω καταφέρει πάρα πολλά. Έχω φτιάξει το προσωπικό μου χώρο έτσι όπως ακριβώς τον επιθυμώ. Και μέσα στον προσωπικό μου χώρο αυτόν νιώθω ασφάλεια, σταθερότητα και σιγουριά. Τι άλλο, πάρα πολύ θετική κάρτα για τα οικονομικά, για τα περιουσιακά, για τα επαγγελματικά. Γενικά είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα, πολύ θετική, το 9 πεντάκτηνο. Ναι, έχει είτε τη χρειά της μοναχικότητας, είναι μια κάρτα που συνδέουμε και με τον κατ' επιλογή εργένη ή εργένησα, αλλά όταν αυτό είναι κατ' επιλογή, it's okay, δηλαδή εντάξει, μια χαρά είναι. Το θέμα είναι να μην ξέρει κάποιος τι θέλει. Όταν ξέρει τι θέλει είναι super. Και η άλλη καρτούλα εδώ είναι ίσως η ανάγκη σας να υπάρξει, να έρθει μια ηρεμία, μια γαλήνη. Και αν έτσι, πραγματικά έχετε βιώσει αυτή τη δυσκολία που περιγράφει η κυρία Μπίλιου σε αυτά που σας διάβασα, αν έχετε έτσι αυτό το έντονο συναίσθημα, το υπερφορτισμένο, είναι πολύ λογικό ότι θέλετε την ηρεμία σας και τη γαλήνη σας. Πάρα πολύ λογικό. Για να δούμε. Πώς έχετε οδηγηθεί ως εδώ, μου φαίνεται μετά από ένα χωρισμό. Ή εξαιτίας μιας βασίλισσας σπαθί, αυστηρή αυτή η βασίλισσα είναι. Λοιπόν, βασίλισσα σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ζυγού, ένα από τα ζώδια που είδαμε ότι επηρεάζεται πολύ από αυτή την Πανσέλινο. Τώρα, είναι όμως μια παρελθοντική κάρτα. Δεν αναφέρεται στο τώρα, είναι στο πώς έχετε οδηγηθεί ως εδώ. Για να δούμε το πρόσφατο παρελθόν. Τι λες τώρα. Κοιτάξτε τι ωραίος που είναι εδώ ο υπότης κούπα κούκλος. Με τον υπόκαμπο, μια χαρά, τέλεια. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Στο πρόσφατο παρελθόν, λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, ερωτευτήκατε παράφορα. Τι να κάνουμε, έτσι είναι αυτά. Πού οδηγείται η κατάσταση σε πρώτη φάση. Παιδιά, τι γίνεται σήμερα. Έρωτας. Έρωτας. Γεμίσαμε.
Γεμίσαμε, ξεχύλισαν οι κούπες μας. Λοιπόν, Βασίλισσα κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία, παιδιά, με το ζώδιο του καρκίνου εντωμεταξύ. Πάρα πολύ εντυπωσιακό. Και εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων. Έχουμε ανοίξει 2 από τα 4 ζώδια που επηρεάζονται από αυτή την πανσέλινο. Αλλά το πολύ σημαντικό, πέρα από τα ζώδια, είναι ότι είναι από τις ελάχιστες φορές, το ομολογώ, που έχουμε μια τόσο πολύ θετική εξέλιξη και πολύ γρήγορα δηλαδή. Πάρα πολύ γρήγορα. Πού οδηγεί την κατάσταση σε πρώτη φάση, ερωτευτήκατε και τώρα πάμε ή γνωρίσατε κάποιον άνθρωπο, έτσι, και μπήκατε σε σχέση και πάμε να απογειωθεί αυτή η σχέση. Γιατί εδώ είναι αυτό που σας διάβασα στην εισαγωγή της κυρίας Μπίλιου και που είναι κάτι που το λέω συνέχεια πάντοτε όταν εμφανίζεται συγκεκριμένη βασίλισσα. Είναι η απόλυτη αγάπη, η πραγματική αγάπη αυτή είναι. Σε αγαπώ και σε αποδέχομαι, όπως είσαι για αυτό που είσαι. Αυτό είναι τόσο πολύ σημαντικό και τόσο πολύ όμορφο και τόσο πολύ δύσκολο από την άλλη. Οδηγείται καταπληκτικά, δηλαδή δεν έχω λόγια. Πάμε, μέλλον. Έχουμε το 8 κούπα, γιατί παιδιά, μάλιστα. 8 κούπα, οκ, τι να κάνουμε. Λοιπόν, το 8 κούπα είναι μια κάρτα η οποία δείχνει ότι κάποιος από τους δυο σας, είτε εσείς είτε η άλλη πλευρά, θα χωρίσετε. Κρίμα. Πώς βλέπετε τον εαυτό σας, 8 σπαθί. Γιατί ρε παιδιά, τόσο ωραία που ξεκινήσαμε. Τι έγινε. Λοιπόν, 8 σπαθί είναι η κάρτα η οποία ονομάζεται φυλακή, παιδιά, αυτή η κάρτα. Και δηλώνει τον εγκλωβισμό σε μια δύσκολη κατάσταση από την οποία είναι πολύ πιθανό να θεωρείτε, να πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Σίγουρα είναι κάτι πολύ δύσκολο να νιώθει κάποιος άνθρωπος έτσι και πραγματικά θέλω να σας πω, επειδή είναι οχτάρι και συνδέεται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, το σίγουρο είναι ότι μπορείτε να ξεφύγετε. Αρκεί να το πιστέψετε εσείς και να το οργανώσετε μέσα σας πρώτα με απόλυτη λεπτομέρεια και μετά θα μπορέσετε να το κάνετε και πράξη και να απελευθερωθείτε από ό,τι και αν είναι αυτό. Γιατί είναι και η κάρτα του bullying. Δεν ξέρω αν υπάρχουν στη ζωή σας άνθρωποι οι οποίοι σας καταπιέζουν, θέλουν να πηγαίνετε σύμφωνα με τα δικά τους θέλω κλπ. Αυτό όλο δεν μπορεί να διαρκέσει, δεν μπορείτε να το επιτρέπετε. Πρέπει να σταθείτε στη δύναμή σας, στο ύψος σας, να διεκδικήσετε αυτά που θέλετε. Μην αφήνετε κανέναν να σας πνίγει. Πάμε να δούμε το περιβάλλον σας. Μάλιστα, υπό τη σπαθή. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των διδύμων. Δεν ξέρω, νομίζω ότι στη ζωή σας, σε κάποιους βέβαια από εσάς, δεν μπορεί να ισχύει για όλους σας, υπάρχει κάποιος άνθρωπος που σας αναστατώνει πάρα πολύ. Πάρα πολύ, δηλαδή είναι σαν να έρχεται στη ζωή σας, να εμφανίζεται ξαφνικά εντωμεταξύ, έτσι, και αυτό έχει τη σημασία του, ξαφνικά εκεί που δεν τον περιμένετε ή δεν την περιμένετε, να σκάει σαν βόμβα ή κεραυνό συννεφρία, ό,τι προτιμάτε, και μετά να χάνετε. Και μπορεί αυτό να επαναλαμβάνεται, αλλά δεν είναι πολύ εκνευριστικό. Είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να, εξαιτίας των πολύ υψηλών ενεργειών που έχει, μπορεί να προκαλέσει πίεση και στρες. Εντάξει, είναι ο άνθρωπος που του αρέσει να προκαλεί, γιατί μπαίνει πάρα πολύ εύκολα σε ελεκτικές αντιπαραθέσεις, γιατί ξέρει ότι μπορεί να τα βγάλει πέρα. Τα σπαθιά εστιάζουν στο λόγο και στη λογική και στη δικαιοσύνη και
ο συγκεκριμένος και στην ταχύτητα κλπ. Οπότε έχουμε να κάνουμε με ευφυείς ανθρώπους που το ξέρουν ότι είναι ευφυείς. Άρα μια χαρά του αρέσει να μπαίνει ή της αρέσει έτσι, να μπαίνει σε λεκτικές αντιπαραθέσεις γιατί ξέρει ότι θα τα βγάλει πέρα και θα βγει και από πάνω. Φόβοι ή ελπίδες. Και εδώ έχουμε έναν ακόλουθο πεντάκτηνο. Εντάξει, δεν μπορώ να τον πω και φόβο τον ακόλουθο πεντάκτηνο. Είναι ένα καινούριο ξεκίνημα, πιθανότατα, που μπορεί να επιθυμείτε να έρθει στη ζωή σας. Σίγουρα με πολύ πολύ αργά και σταθερά βήματα. Τα πεντάκτηνα έτσι θέλουν να κινούνται, ούτως ώστε να μπορούν να δίνουν και τα μέγιστα, καθώς επίσης και γνώση, έτσι, απαραίτητο. Πάμε να δούμε και την τελική μας κάρτα. Αρχιερέας, παιδιά. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Ταύρου. Λοιπόν, τώρα που το σκέφτομαι, ναι, στο άνοιγμα αυτό ανοίξαμε και τα 4 ζώδια που μας είπε η κυρία Μπίλιο ότι επηρεάζονται. Δηλαδή, έχουμε το ζώδιο του Κρυού με τον Αυτοκράτορα, που το είδαμε στις πρώτες ενέργειες. Έχουμε το ζώδιο του Ζυγού με τη Βασίλισσα Σπαθή, έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου με τη Βασίλισσα Κούπα και 4 δεν είπα. Ναι, 4 αλλά είναι 3. Παιδιά, μπερδεύτηκα. Ποιο είναι το τέταρτο? Α, το ζώδιο του εγώ καιρό, δεν το έχουμε αυτό. Οκ. Τα 3 λοιπόν, δεν πειράζει. Τώρα για πάμε να δούμε εδώ τι μας λέει αυτός ο αρχιερέας. Ο αρχιερέας λοιπόν είναι μια κάρτα η οποία συνδέεται με τα μυστήρια της Εκκλησίας και όχι μόνο. Είναι η υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες, καθώς επίσης είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα όταν αναφέρεται σε σπουδές. Αν λοιπόν εδώ συνδέεται η κάρτα, ο ακόλουθος πεντάκτηνο, ελπίδες ή φόβοι, είπαμε φόβοι δεν είναι, ελπίδες, ότι δεν ξέρω, έχετε δώσει ας πούμε εξετάσεις και περιμένετε κάποιες απαντήσεις ή θέλετε κάτι να ξεκινήσετε και κάπου λίγο έτσι έχετε την αγωνία σας, πολύ λογικό. Να ξέρετε ότι θα πάει πάρα πολύ καλά, είναι πολύ θετική κάρτα αναφορικά με τις σπουδές. Λοιπόν, τι άλλο να πούμε, τώρα να συνοψίσουμε, να σας πω την αλήθεια, είναι ένα άνοιγμα που δεν έχει καλή ροή, καθόλου καλή ροή. Είναι σαν να είναι οι ενέργειες να πετάγονται από εδώ και από εκεί και δεν έχει αλληλουχία. Ένα άνοιγμα είτε έχει θετική είτε έχει αρνητική κατάληξη. Όταν έχει μία αλληλουχία, είναι, τουλάχιστον για μένα, πολύ προτιμότερο από το να έχουμε διάσπαρτες ενέργειες. Αλλά τι να κάνουμε, αυτά θέλαν οι καρτούλες να μας πούνε, αυτά θα σας πω κι εγώ. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε. Όπως καταλάβατε βέβαια, οι κάρτες αναφέρονται σε έναν μεγάλο έρωτα παύλα αγάπη, που όμως για κάποιους λόγους δεν μπορείτε να είστε μαζί και θα σας πω το εξής τώρα που είναι οι κάρτες όλες ανοιγμένες. Εδώ λοιπόν μπορεί ο λόγος για τον οποίο θα χωρίσετε με αυτόν τον άνθρωπο να είναι ότι ο άνθρωπος αυτός είναι σε γάμο. Γιατί έχουμε εδώ πολύ συναίσθημα, πάρα πολύ συναίσθημα. Έχουμε έναν χωρισμό ο οποίος δεν γίνεται και τόσο οικειοθελώς όμως. Δηλαδή έχει θέμα, δεν θέλει να φύγει. Δεν θέλει να σας χωρίσει ας πούμε. Ή μπορεί εσείς να φύγετε, πάλι δεν θέλετε να φύγετε. Γι' αυτό και ο εγκλωβισμός. Όμως
υπάρχει μεγάλη πιθανότητα ο άνθρωπος αυτός να είναι σε γάμο ή μπορεί να είστε εσείς σε γάμο, δεν ξέρω. Με αυτή την ερμηνεία μπορώ να πω ότι έχει ροή το άνοιγμα, έτσι, και έχει ροή, έχει εξέλιξη. Υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες. Αν όμως ο άνθρωπος αυτός δεν είναι σε γάμο, βέβαια θα μου πείτε μπορεί εδώ η κάρτα που έχουμε με τον υπότη σπαθί να δικαιολογεί όλα αυτά, ότι του χωρισμού, της δικής σας ταλαιπώριας, του εγκλωβισμού σας κλπ. Και οι δύο τελευταίες καρτούλες να αναφέρονται ξεκάθαρα σε ένα καινούριο ξεκίνημα που θέλετε να κάνετε, αναφορικά με κάτι στη ζωή σας. Μπορεί να θέλετε να ξεκινήσετε μια επιχείρηση, σπουδές, οτιδήποτε. Αποκτήστε την απαραίτητη γνώση και βήμα το βήμα προχωρήστε προς την επιτυχία. Γιατί έχουμε πολύ δυνατή καταληκτική κάρτα. Ο αρχιερέας είναι πολύ δυνατή κάρτα, όπως και να το κάνουμε. Όταν έχουμε μια κάρτα η οποία λέει ότι κοίτα να δεις, ό,τι και να γίνει θα υπακούσεις, και έχει υπάρξει, παιδιά, και επιβεβαίωση έτσι, σε μια φίλη που της είχε έρθει μια μετάθεση, την οποία δεν την ήθελε με τίποτα. Και μου λέει, δεν το κοιτάς λίγο να δούμε τι θα γίνει? Και είχε εμφανιστεί ο αρχιερέας. Φυσικά εννοείται ότι αναγκάστηκε, έτσι, να πάει, να αποδεχτεί τη μετάθεση, αυτό εννοώ. Λοιπόν, αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι, καλή και ευλογημένη Πανσέλινο, μη μασάτε, μη φοβάστε. Και τα συναισθήματά μας δικά μας είναι. Και μερικές φορές, έτσι, ας τα αφήσουμε να ξεχυθούν όσο θέλουν. Εντάξει, 1-2 μέρες, 3 μέρες θα περάσει και όλα θα πάνε τέλεια. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.